ποιος τη λογαριάζει. Και ήρθε η ώρα να γνωρίσουμε το δεύτερο μέλος του συγκροτήματος. Το Μανώλη Ζαχαράκη στην κιθάρα. Μανώλη. Καλησπέρα, Μπάμπη. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία σου. Πάνω απ' όλα. Να πούμε και να θυμίσουμε ότι σε δεύτερη φορά στην εκπομπή μας εσύ έρθει και με το Γιάννη Κατσαπαβάκη. Βεβαίως, ναι. Στην πρώτη μας εκπομπή. Στο ποδαρικό σου. Στο ποδαρικό μας κάνετε και καλό ποδαρικό. Και σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Σήμερα, χωρίς να είσαι μόνιμο συγκρότημα με τον Μιχάλη, δέχτηκες να συνεργαστείς μαζί του για τις ανάγκες της εκπομπής. Τι ήταν αυτό που συντέλεσες στο να αποφασίσεις να βγεις σε μια εκπομπή με κάποιον που δεν είναι μόνιμο συγκρότημα μαζί σου? Μπορεί ο Μιχάλης να μην ήταν ποτέ μόνιμο συγκρότημα, απλά γνωριζόμασταν ήδη από το παρελθόν, ήδη 4,5-5 χρόνια ήδη. Παίζαμε στο παρελθόν, καλά ακούσματα, καλή παρέα, πάνω απ' όλα φίλοι, έτσι. Αυτό. Και με το που μου έγινε η πρόταση δεν έχασα την ευκαιρία, ούτε δίστασα για να τον συνοδεύσω και να τον βοηθήσω σε αυτή την προσπάθεια. Η κιθάρα είναι ένα συνοδευτικό όργανο. Ακριβώς. Συνοδευτικό στο κάθε είδος του διαφέρει. Ανάλογα. Εσύ γιατί επέλεξες ένα συνοδευτικό όργανο και όχι ένα πρωταγωνιστικό που θα ήταν τα φώτα πάνω σε ένα μπουζούκι, μια λύρα ή κάτι άλλο? Και επέλεξες ένα συνοδευτικό όργανο. Συνοδευτικό. Καταρχήν, δεν ξεκίνησα από συνοδευτικό όργανο, δηλαδή από την κιθάρα. Ήδη ασχολούμαι 15 με 16 χρόνια στη μουσική. Άρχισα ήδη με τζουράμπα, γλαμά, με τα τρίχορδα, τα πιο ρεμπέτικα. Έτσι κι αλλιώς έχω ιδιαίτερη δυναμία στο ρεμπέτικο, γιατί πάνω σε αυτό έμαθα, πάνω σε αυτό μεγάλωσα μουσικά. Ορίμασα, αποκτήσα τις εμπειρίες μου και με το πέρας των χρόνων μπήκα και στο κομμάτι της κλασικής κιθάρας αρχικά, αυτοδίδακτος, μετά παρακολουθούσα μαθήματα στο 2 της Ιτίας και μέχρι τώρα συνεχίζω. Κυρίως με κιθάρα? Κυρίως με κιθάρα, όχι αποκλειστικά, έχω και άλλες βλέψεις στο μέλλον για ούτη, αλλά και πάλι στο παραδοσιακό ρεμπέτικο. Ωραία. Η σημερινή κιθάρα που κρατάς τι είναι, κλασική ή ακουστική? Η σημερινή κιθάρα είναι ακουστική με... Έχει κάποιες διαφορές η ακουστική με την κλασική κιθάρα και ποιες? Βεβαίως, τεράστιες διαφορές. Καταρχήν υπάρχει άλλη μεθοδολογία στο παίξιμο, στη διδασκαλία, στον ήχο, στα πάντα, στις συγχορδίες, στο σόλο τους και που δεν έχει. Μεγάλες διαφορές. Πάρα πολύ μεγάλες διαφορές. Να πούμε βέβαια ότι εκτελείς χρήση δασκάλου κιθάρας, κάνεις μαθήματα σε παιδιά. Τον τελευταίο καιρό, ναι. Είχα αρχίσει με κάποια παιδάκια, συνεχίζουμε ακόμα. Πάει καλά, δουλειά να έχουμε. Έχει μέλλον αυτή η ασχολίαση με τα παιδιά? Και πώς είναι επίπονη? Σε ξεκουράζει ίσως το να ασχολείσαι με παιδιά? Ξεκούραστη είναι γιατί ήταν το όνειρό μου να γίνω μουσικός. Δεν το καταφέραμε, αλλά δεν πειράζει, έστω και ερασιτεχνικά το καταφέρουμε, πιστεύω τώρα μια χαρά. Ωραία. Πάμε για άλλο ένα τραγούδι και επιστρέφουμε. Αμάξι με δυο άλογα, να μου φέρετε τα μάτια μου σαν κλείσω, όπου μια με τα στραβά και τα παράλογα, καβαλάρεις μια φορά να σε ριανίσω, το ένα τα λόγο να είναι άσπρο, όπως τα όνειρα που έκανα παιδί, το άλλο τα λόγο να είναι μαύρο, σαν την πικρή μου την καταμαύρη ζωή. Είμαστε αλάνια, διάλεκτα παιδιά μέσα στη πιάτσα, και δεν την τρομάζουν οι φουρτούνες στη δική μας δράτσα, και δεν την τρομάζουν οι φουρτούνες στη δική μας δράτσα. Τι τα θες, πάντα έτσι είναι η ζωή, να γελάς και να κλαις βράδυ και πρωί. Τι τα θες, πάντα έτσι είναι η ζωή, να γελάς και να κλαις βράδυ και πρωί.
καιρό που με στέλνε η μάνα μου σχολείο. Οι δασκάλοι μου μήχανε στο πρώτο το θρανείο. Ο πιο καλός ο μαθητής ήμουν εγώ στην τάξη μου. Κι οι δασκάλοι μου με είχανε στη βρέξη και μιστάξει. Στον έλεγχο διαγωγή είχα κοσμιοτάτιο. Κι όμως οι συναναστροφές όλες αυτές Μανώλη μου βγάλανε το μάτι. Ο πιο καλός ο μαθητής ήμουν εγώ στην τάξη. Κι οι δασκάλοι μου με είχανε στη βρέξη και μιστάξει. Μανώλη, η κιθάρα για σένα είναι ένα χόμπι ή είναι ένα επάγγελμα που ζεις από αυτό? Μπορώ να σου πω ότι είναι και τα δύο ταυτόχρονα. Γιατί το είχα πρώτα σαν αγάπη, μετά προφανώς ακουστήκαμε και εγώ και το συγκρότημά μου. Παίξαμε από εδώ σε κάποια κέντρα. Αρέσαμε στον κόσμο, αγαπούσαν τα τραγούδια μας, αυτά παλιά αγαπημένα ρεμπέτικα τραγούδια. Κυρίως ρεμπέτικα, Κυρίως ρεμπέτικα, και πλέον έχει γίνει επάγγελμα. Έχεις κάποια άλλη σχολεία όμως, παράλληλα? Κάποια άλλη σχολεία. Έχεις σπουδάσει κάτι? Έχω τελειώσει την Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού στα Χανιά, στη Σούδα. Στη Σούδα και έβλεψε τώρα στο μέλλον. Το μέλλον είναι αβέβαιο. Το μέλλον είναι αβέβαιο, οπότε δεν μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα. Πολλά πράγματα. Έχεις τελειώσει όμως από εκεί? Έχω τελειώσει, ναι, έχω τελειώσει. Έχεις κάποιες άλλες συνεργασίες με κάποια άλλα γνωστά συγκροτήματα ως τώρα στον ενεργητικό σου? Γνωστά συγκροτήματα εντός νομού, με τον Γιάννη τον Κατσαβοβάκη στο κριτικό μέρος. Που είδαμε και στην πρώτη μας εκπομπή. Βεβαίως. Με το Σερμεντζάκη Μάνο και Νίκο από τη Ζάκρο, λαϊκό σχήμα. Τους φιλοξενήσαμε πρόσφατα. Τους φιλοξενήσαμε ακριβώς. Και εσένα. Και εμένα. Και εσένα. Ναι. Να ενημερώσουμε ότι και εσύ αποτελείς πια μετά την οριμία μας στα μουσικά ταξίδια μέλος του σχήματος, και θα ταξιδέψαμε και Αθήνα κτλ. Είναι γνωστά αυτά. Ωραία. Ποια από τη συνεργασία σου θεωρείς ότι τους ταιριάζει περισσότερο, συνεργασία με ένα κριτικό συγκρότημα ή με ένα λαϊκό συγκρότημα, και γιατί? Κοίταξε, υπάρχει τώρα μια διαφορά ανάμεσα στο ότι ζούμε στην Κρήτη, είμαστε κριτικοί, στηρίζουμε την παράδοσή μας, αλλά η αγάπη στο μεράκι είναι στο λαϊκό και στο ρεμπέτικο πάνω απ' όλα. Με αυτό δηλαδή είναι η μεγαλύτερη σου αγάπη. Είναι η μεγαλύτερη μου αγάπη. Έχεις περισσότερες αρμοδιότητες σαν κιθαρίστας σε ένα λαϊκό συγκρότημα παρά σε ένα κριτικό συγκρότημα? Έχεις μεγαλύτερη ευθύνη δηλαδή? Ακριβώς. Στο κριτικό, επειδή όπως είπαμε και πριν, ότι είναι καθένα συνοδευτικό όργανο με κάποια απλά γυρίσματα στολίδια. Ενώ στο ρεμπέτικο έχει ένα από τους πρωταγωνιστικούς ρόλους, μετά το μπουζούκι, μετά και κάποια άλλα έγχορδα όργανα. Ωραία. Περνάμε υπέροχα, καταπληκτικά. Πάμε για άλλο ένα τραγούδι.
σου να βλέπω, να κάχει για μάτια τα μάτια σου να βλέπω, και 1100 να σε γλυκοφιλώ και να μη σε χορταίνω, και 1100 να σε γλυκοφιλώ και να μη σε χορταίνω. Άμα να είχα 100 καρδιές, να σ' αγαπώ 100 φορές, γιατί μια καρδιά που έχω το σεπτά σου δεν αντέχω. Βρε δεν ξανακάνω φυλάκι, δεν ξανακάνω φυλάκι, με το καπετανάκι που έχει ντουγκλά στο μουστάκι. Τα μιλήσαμε, τα συμφωνήσαμε, με το καπετανάκι που έχει ντουγκλά στο μουστάκι. Τα μιλήσαμε, τα συμφωνήσαμε. Γιατί μανούλα μου, την ποτίσες φαρμακή, αγρέσικα πετανάκι. Τα μιλήσαμε, τα συμφωνήσαμε, την ποτίσες φαρμακή, αγρέσικα πετανάκι. Τα μιλήσαμε, τα συμφωνήσαμε. Προσευχή, τα χείλη μου για σένα δεν λένε, και τα μάτια μου μερόνυχτα κλαίνε, μερόνυχτα κλαίνε. Να ξαναρθείς κοντά μου, μέσα στην αγκαλιά μου, έφαγα τη γη να σ' αναζητάω, σκίζω τα βουνά και παντού ρωτάω, κι όσοι δε τα μάτια που αγαπάω, κι όσοι δε τα μάτια που αγαπάω, κι όσοι δε τα μάτια που αγαπάω, κι όσοι δε τα μάτια που αγαπάω. Μπράβο, παιδιά. Πραγματικά υπέροχοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας ήρθατε απόψε. Και αυτό το μουσικό μας ταξίδι στον χώρο της λαϊκής και ρεμπέτικης μουσικής ολοκληρώθηκε. Σε αυτή τη φάση, να τιμήσουμε τη λαϊκή που έχουμε και σήμερα στο τραπέζι μας. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, Κόντι. Γεια σου, Μάνη. Θα ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Κώστα Ζωγραφίνη και τον Κρητικό Σπίτι που και σήμερα μας έφερε τη νόστιμη ρακή του, τους ακόμα νοστιμότερους μεζέδες του. Είναι ένα μέρος πολύ αξιόλογο, ένα πολύ αξιόλογο εστιατόριο. Σας συμβουλεύω να πάτε ανεπιφύλακτα. Επίσης, να ευχαριστήσουμε το στούντιο ομορφιάς της Μαρίας Λάζου και την ίδια που επιμελήθηκε το μακιγιάζ και των τριών μας. Και οι τρεις μας, έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε και σήμερα. Ραντεβού στο επόμενο μουσικό μας ταξίδι. Καλό βράδυ σε όλους. Την εκπομπή προσέφεραν το Ρακάδικο Αποσπερίτης, Γιώργος Γιακουμάκης, Συνοδό Ελευθερίου Βενιζέλου 167 στη Σιτία. Η επιχείρηση με γαλακτοκομικά τυροκομικά προϊόντα, Κουβαράκης, Σιτιακά τυριά, Συνοδό Καπετάν Σύφη στη Σιτία. Το κατάστημα με χρώματα, βερνίκια, κλειδιά, Παντελής και Μανώλης Σολιδάκης, στην οδό Μίσονος στη Σιτία.
Ο Αθλητικός Σύλλογος Γυμναστικής της Ελευθερίας Καναβάκη, Συνοδό Διονυσάδων στη Σιτία.